Πας ρε χοντρέ. Τι είπες ρε πουλό πάνω. Γιάννησου ρε, θα σε γιάννησου. Θα σε σκοτώσω πούστη. Θα σε τακίσω. Τι. Γεια σου φίλε μου. Τι κοιτάς? Συμβαίνει κάτι? Τι κοιτάς? Δεν σε βλέπω, κοιτάς πάνω στον ουρανό, τι έγινε, τι συμβαίνει? Κάποιο διαστημόπλιο πέρασε. Τι? Διαστημόπλιο? Είναι δυνατόν? Τέλος πάντων. Έχεις φωτιά? Για δώσ' μια φωτιά. Ναι φίλε μου, Νάσα μου. Τι έγινε, πώς ανοίγει τον καιρό σήμερα? Χάλια. Η οικονομική κατάσταση από το κακό στο χειρότερο. Χάλια. Από εδώ είσαι? Πρέπει να είμαι από τις Βρυξέλλες αν δεν κάνω λάθος. Έχω πάθει μνησία, δεν θυμάμαι. Κάτι συμβαίνει τώρα τελευταία στην Αθήνα, κάτι μυστήριο. Μυστήριο? Δεν βλέπω τίποτα από το μυστήριο. Μυστήριο μου φαίνεις εσύ. Δεν έχεις κατάλαβες? Δεν έχεις παρατηρήσει κάτι μυστήριο? Είσαι καλά φίλε μου. Είσαι καλά φίλε μου. Το βλέπεις αυτό? Τι είναι αυτό? Όχι, τι είναι αυτό? Όχι, όχι. Όχι. Ωραία λάβα και ό,τι καρατατζού. Φίλε με φάξε τίποτα. Γαμώ τη λούδα παιδί. Φίλε μου τι λαμπά? Τι να ξέρω. Ωραία δεν είναι?
Καλή είναι η λάμπα, αλλά γιατί δεν κοιτάς τη λάμπα μισό? Είναι δυνατεύτη. Το διαστημόπλαιο πέρασε, το έχεις δει? Ποιο διαστημόπλαιο? Ρε, δάσε το μουσική, τον είδες? Όχι. Πάμε να δούμε τι έχει. Πάμε να δούμε τι έχει. Έλα, έλα. Έλα, τρέχα να δούμε τι. Είναι βοήθεια ρε παιδιά. Είναι βοήθεια. Είναι βοήθεια. Έξω το, έλα, έλα. Είναι βοήθεια. Είναι βοήθεια. Είναι βοήθεια. Ωραία, Χριστέ μου, τι γίνει εδώ πέρα? Τι είναι αυτοί? Τι άνθρωποι είναι αυτοί? Βοήθεια! Τι άνθρωποι είναι αυτοί εδώ πέρα?